κάνετε, πώς είστε? Πώς να είστε όλοι μα όλοι καλά? Σήμερα θα ξεκινήσουμε μια νέα σειρά, η οποία από rank 20 θα προσπαθήσουμε να πάμε το buzz rank 25. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε παίζοντας λίγο solo. Θα παίξουμε στο map Double Trouble και θα προσπαθήσουμε σήμερα να το πάμε rank 21. Χρησιμοποιώ το πρώτο του gadget και το πρώτο του star power και πάμε. Πρώτο match, λοιπόν, θα προσπαθήσω να το πάω το δεύτερο μου rank 25, να το χαμηλώσω λίγο. Το δεύτερο μου rank 25, το πρώτο μου είναι ο Leon, οπότε πάμε να δούμε. Να βλέπουμε ένα spike. Δεν βρισκόμαστε σε πολύ καλό σημείο. Θα πάμε να πάρουμε τα πολλά κουτιά εδώ πέρα. Και τα πήραμε. Όμως τώρα θα μας έρθει και ο Νάνι και ο Γκέιλα. Οπότε πάμε να πάρουμε και αυτό εκεί πέρα το κουτί. Όχι, εδώ πέρα νομίζω πως η μπι δεν θα πεθάνει, όμως πέθανε. Πρέπει να προσέχουμε αυτήν εδώ πέρα την μπι. Θα προσθέσουμε. Ωραία, έχασε το καλό της το χτύπημα, στο πω έτσι. Ωραία, και τη σκοτώσαμε. Οπότε τώρα μπορούμε να πάρουμε με ευκολία αυτά τα κουτιά. Ωραία. Δεν θα πάμε στο spike γιατί έχει πόσα power έχει. Για να δούμε. Οκ, πήγε πάνω. Δεν μπορούμε τώρα να πάρουμε γρήγορα αυτό το power cube. Power είπα. Power cube. Ωραία, εδώ πέρα βγάζουμε super από τον spike. Έχουμε βγάλει super, οπότε δεν φοβόμαστε για πολλά πράγματα. Και πέρα ο spike λογικά θα πεθάνει. Θα μείνει και δύο τι ωραία. Τι ωραία, απλά χάσαμε τη super μας. Και έτσι πάμε solo. Λοιπόν, πάμε στον Νάνι, θα μας κάνει τη super. Τελικά θα πεθάνουμε εδώ πέρα. Δεν πειράζει όμως. Δεύτερη θέση. Συν 8 κύπελα. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, ωραία. Θα παίξουμε. Πάμε άλλο ένα. Ναι, πάμε άλλο ένα. Ωραία. Θα παίξουμε και αυτό το map και μετά απλά θα σας δείχνω το τέλος του κάθε match. Λοιπόν, πάμε αυτό εδώ πέρα το κουτί. Βάζουμε και λίγη super από τον Edgar. Προσπαθεί να μας κάνει teaming, αλλά δεν θα το κάνουμε teaming. Ας πάρουμε γρήγορα αυτά τα κουτιά. Ωραία. Τώρα έχουμε 5. Με 5 πρέπει να είμαστε καλά. Για λίγο. Κόλλησε εδώ πέρα. Οκ. Για να δούμε. Μπορούμε να σκοτώσουμε τη Σάντι αν θέλουμε. Αν το πετυχαίναμε, δεν έχω πετύχει ούτε ένα gadget μέχρι τώρα. Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι και ο καλύτερος με buzz. Απλά ήθελα να τον πάω γιατί πιστεύω ότι είναι ένας εύκολος brawler να πουσάρεις. Μπορεί μετά να δούμε κάποιο 3v3 αντί για solo. Οπότε είναι ένας εύκολος brawler να πουσάρεις, πιστεύω. Εδώ πέρα θα είμαστε σε κίνδυνο. Και δεν ξέρω γιατί το έκανε αυτό η B. Ναι, ξέρω γιατί το έκανε. Πρέπει να φύγουμε εδώ πέρα. Ο πέμπτος. Λοιπόν, εντάξει, και αυτό 5 στρόπαια. Κάτι είναι. 520 στρόπαια. Και πάμε να δούμε λίγο. Θα παίξουμε άλλα 2 ματσάκια. Πάμε να δούμε τα αποτελέσματά τους. Οκ, και το επόμενο μάτς είναι μια δεύτερη θέση. Και φτάνουμε στα 528 τρόπαια. Και πάμε να δούμε και στο επόμενο μάτς ποια θα είναι τα αποτελέσματα. Ωραία.
Viper. Απλά παίρνουμε Super από την Viper. Δεν θα τη σκοτώσουμε. Πρέπει να βρει ένα Super. Ωραία. Τώρα πάμε. Okay. Ωραία. Πάμε από εδώ πέρα, να το Spike. Με το Cornelius. Ωραία. Έχουμε και Super. Ωραία, πάει και εγώ. Μια χαρά. Πάει και ο Spike. Και ο Spike. Πάμε να δούμε που είναι ο άλλος. Κάτι εδώ πέρα. Πώς πάμε από εδώ. Α, απλά πέθανε. Πρώτη θέση λοιπόν και σε αυτό το παιχνίδι. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να πάμε σε κάποιο τρίο τώρα. Οκ, δεν τα καταφέραμε να πάμε ένα τρίο, οπότε πάμε να πάρουμε και το Star Drop σε solo. Οπότε πάμε. Λοιπόν, θα στο δείξω αυτό το παιχνίδι. Οκ, πάμε. Και μπήκαμε. Ωραία. Παίρνουμε γρήγορα αυτό το κουτί και πάμε προς το κέντρο. Πέρα να σπάει καλύτερα να τον αποφύγουμε. Τέσσερα πάρκιου, γίνεται λίγο χαμούλης γύρω μου. Πιστεύω αυτό το map είναι αρκετά καλό για τον Buzz. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι θα παίρνουμε και εύκολα wins. Λοιπόν, οπότε εδώ πέρα αυτοί κάνουν teaming. Να και ένα solo Buzz, θα κάνουμε λίγο teaming με αυτούς. Θα σκοτώσουμε, εγώ οπότε δεν κάνω teaming. Ας κάνουμε, δεν θα κάνουμε teaming. Δεν θα κάνουμε teaming, γιατί άμα δεν θέλουμε να μας το κάνουν, δεν πρέπει να το κάνουμε τους άλλους. Γιατί αυτός ήταν ένας fake teamer. Αυτό έκανα και broken φορά εγώ. Οπότε, ναι. Είναι πολύ σπαστικό όταν το κάνουν, αλλά εντάξει, εγώ το έκανα μία φορά. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε μία Bell. Που λογικά θα τη σκοτώσουμε τώρα. Ναι, πολύ ωραία. Φανταστείτε, έχω παίξει λίγο. Όχι, δεν τραβηχτήκαμε. Ό,τι πήγε να κάνει. Εδώ πέρα αποφεύγουμε πάρα πολύ ωραία τα spike balls. Ωραία, με αυτόν. Θα το χάσαμε αυτό. Ωραία. 3 άτομα μένουν. Έχουμε τα περισσότερα πάρκιουμπς. Αυτό δεν σημαίνει κάτι. Λοιπόν, εμείς θα μείνουμε λίγο πίσω από τον τοίχο. Θα προσπαθήσουμε να πάρουμε λίγο super. Δεν ξέρω γιατί η Τάρα προσπαθεί να σκοτώσει εμένα. Θα την κάνουμε stun, θα τη σκοτώσουμε και θα μας έρθει ο Μπάς και θα μας σκοτώσει. Τέλος πάντων, δεύτερη θέση, πάρα πολύ καλή. Θα έχουμε ένα ακόμα win για rank 21. Πάμε να δούμε και το Star Drop τι είναι. Rare και Rare. Το πρώτο μου Star Drop ήταν ένα Epic, μετά ήταν ένα Super Rare και τώρα είναι ένα Rare. Στο Epic δεν έτυχα κάτι πολύ καλό, έτυχα 100 credits, καλό είναι. Αλλά δεν έτυχα κάτι που να σας το πω. Λοιπόν, και πάμε και τώρα για το τελευταίο match. Ας ελπίσουμε να είναι το τελευταίο. Για να πάμε rank 21 τον Buzz και να τελειώσει το πρώτο part αυτής εδώ της πέρας σειράς. Πάμε. Ο Buzz εντάξει είναι καλός παίκτης. Αρκεί να το ξέρεις να τον παίζει καλά. Εντάξει, εγώ δεν είπα ότι ξέρω να τον παίζω και τέλεια. Αλλά πιστεύω ότι κάτι μπορώ. Τώρα είναι εύκολο γιατί είμαστε στα χαμηλά ranks 20 με 21. Μετά το 23 όμως πιστεύω ότι θα αρχίσει να δυσκολεύει πάρα πολύ και θα πρέπει να με βοηθήσει κάποιος, δηλαδή να πάμε τρίο, γιατί solo μετά στα παραπάνω rank θέλει πιο πολύ skill, που δεν ξέρω, μπορεί να το έχω απεκτήσει με τον Buzz, μπορεί όχι όμως, οπότε θα δείξει. Λοιπόν, εδώ πέρα ο Crow δεν πιστεύω ότι θα μπορεί να μας αντισταθεί, οπότε
τα κουτιά τα έχει πάρει, τα έχουν πάρει από εδώ το κέντρο. Αυτό match είναι λίγο πιο δύσκολο από τα άλλα. Δεν έχουμε τα πολλά power cubes, δεν έχουμε την πολλή ζωή, δεν έχουμε το πολύ damage. Και τα δύο, κοιτάξτε, και τα δύο power cubes καλά είναι, ok. Θα σου πάμε γρήγορα εδώ. Πάμε. Ωραία, πολύ ωραία, σκοτώσαμε τη Mandy. Πέρα που δεν το περίμενε. Κρυφτήκαμε σε αυτό το tile με χόρτα και τα καταφέραμε. Δεν ξέρω γιατί μας κάνει thumbs down αυτός ο Spike. Αλλά θα βάλουμε τη super. Έχει δύο parcubes αλλά δεν νομίζω να μπορεί να μας σκοτώσει. Και το δείχνουμε ότι έχουμε super. Το βλέπετε φεύγει τώρα. Wow! Ωραία, σκοτώθηκε. Και έχουμε πάει το rank 21 μας, όμως φεϊλάραμε full αυτή τη super. Σε ελπίσουμε η Τάρα να μπορεί να το σκοτώσει εδώ το Spike. Ok, το σκοτώσαμε εμείς και εδώ πέρα η Τάρα θα μας σκοτώσει. Ναι, όμως το θετικό είναι rank 21 buzz. Λοιπόν, οπότε θεωρώ ότι αυτό το rank 21 ήταν πάρα πολύ εύκολο, δηλαδή το πήγαμε πολύ γρήγορα, δεν χάσαμε κάποιο κύπελο. Οπότε, λογικά θα τη χρειαστώ εγώ τη βοήθεια μετά από το rank 23. Οπότε, αν θέλετε για μένα να βοηθήσετε, μπείτε στην club μας που λέγεται Crocodiles. Πάνω από 600 τρόπαια. Εντάξει, πολύ καλή club, την έχω φτιάξει κι εγώ. Οπότε, αν θέλετε να μπείτε, είναι ανοιχτή. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, βοηθάει πάρα πολύ εμένα. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.